για εκείνα την κλεψίδρα. Πάρε φόρα τα νασγάγωγη και κλάσε μου τα αρχίδια. Με φόβησαν οι άπειλες ούτε και οι σαπίλες. Κουβαλάς 10 φλωράκια που φοράνε παροπίδες. Και την είδες πως για μας μέσα στην πόλη έχω χέρια και κολλάνια με αργίδια που το βράδυ κάνουν βέρια. Είστε θύματα, φοβάστε ως και από τηλεφωνήματα. Δεν σκάνε πια στα μέρη μας γιατί λαμβάν μηνύματα. Και έχουνε νουλη ψώοι με κομμάτα που δαγκώνει. Και έχουνε κάτι κοινό και ηχό που ξεσηκώνει. Το κοινό σου συγκεντρώσου, δανασγεί για το καλό σου. Που η κλίκα σου διαλύθηκε αντί και στο χωριό σου. Άνετα υπάρχουμε, με στην κοτσάνη γράφουμε για θύματα υπάρχουνε. Σβήνουμε απ' το χάρτη, είμαστε στα πόστα μας, φυλαγούμε τα νιώτα μας. Ρουφιάνοι παίζουνε πολύ και οι βουλοί στη φάση. Είναι κάτι άλλη ταρία που έχει στέκει μια πλατεία. 1, 2, 3 του γαμιέται αστυνομία. Πω, δίνω παλιτό, οίκο πανικό. Σαν προσμένο και σκηνικό πάντα κοινό. Και αν έχεις για να βρεις, περιμένουμε το τρεις. Από τη μεριά σου μης, να δούμε το τι θα βρεις. Χαμαλέμι δρόμους νόμους, ζω μέσα στους παρανόμους. Ιδιότητα ότι κυρίαρχος στους δρόμους. Τα πολλά στίχους, γράφω ήχους. Βλέπεις να γυρνάνε για δεν πίσω. Έχω σκύλους, έχω τηλεπίδα που κόβει κεφάλια πίδα. Το κρεμό πίσω χωσάτε είδα και φορές αν πάρω πίδα. Σκάσε, αν δεν έχεις να το δώσεις κάσε. Γιατί όταν χωρούμε ξέρω πλάκα ότι κοιμάσαι. Να χαίρεσαι λοιπόν το σπίτι σου να θυμίσω. Γιατί είναι το πρώτο που θέλω να γαμίσω. Οπότε μόκο φτάσαμε 2010. Μα ακόμη ειλικρινά μου θυμίζουνε γυναίκα. Εξαπλώνω δυναμίτη και ειδικά τους κάνε μύτη. Κι αν θέλεις κάτι να μας το πεις, ας το φρίκι. Έβρισκες εμάς και θες για ένα δικό μου. Μόνο από το πτώμα πτώμα θάνατο μου. Ήξερα τα πάντα για σένα αλλά βρήκα κάτι. Είσαι η αδερφή κατάλαβα είσαι για πάτη. Θέλει αδερφού το παιδί και δεν το στεινώ. Κάντε την από μπροστά μου πρέπει να ξεφύγω. Πρέπει να ξεφύγω για να βγω από μπροστά του. Έκανε τα πάντα μα το λιώσαν τα άτομά του. Άσε να τα βρούμε να πούμε για τα δικά μας. Πάντα θα φωνάζω θα λέω είστε παιδιά μας. Άσε να τα βρούμε να πούμε για τα δικά μας. Πάντα θα φωνάζω θα λέω είστε παιδιά μας. Όσο υπάρχουν γράφουμε με λόγια κοινικά. Για όσους μέσα στην πόλη μας γίνανε αφεντικά.